καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα πληκτικό επεισόδιο, όπως κάθε φορά. Σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στο τουρνουά στο Μαρόκο, που σήμερα με βρίσκεται στο δωμάτιο, και θα σας δείξω λίγο κάποια πράγματα που έγιναν τώρα μόλις τελείωσε στην πρώτη μέρα η εντός εισαγωγικών τελετή έναρξης, αν θα μπορούσαμε να πούμε, το Players Meeting θα λέγαμε, στο οποίο μας εξήγησαν τους κανόνες και διάφορα βασικά πράγματα και πώς λειτουργεί και πώς θα λειτουργήσει το τουρνουά. Και τώρα από εδώ και πέρα έχουμε τις επόμενες μέρες, τις επόμενες 3 μέρες, όπου θα ξεκινήσει το τουρνουά και θα γίνουν οι αγώνες μέχρι την ολοκλήρωσή τους. Είναι περίπου 64 παίχτες σε αυτό το τουρνουά, παρόλο που περιμέναν 96, ήρθαν λιγότεροι τελικά. Αλλά παρόλα αυτά η διοργάνωση αποφάσισε να προσθέσει περισσότερα λεφτά στο τουρνουά, έτσι ώστε να είναι όσο πιο κοντά γίνεται στα έπαθλα που είχε ανακοινώσει εξ αρχής. Εδώ πέρα στο Μαρόκο ζούμε ωραίες καταστάσεις και είναι πολύ ενδιαφέρον το όσα έχουμε ζήσει μέχρι τώρα. Δηλαδή, ακόμα και μόνο η διαδρομή που ήρθαμε από το αεροδρόμιο μέχρι εδώ είχε σουρεαλιστικές καταστάσεις, μιας και κατά τη διάρκεια της διαδρομής είδαμε πως είναι λίγο η ζωή στην Αφρική και το πόσο παράξενα οδηγεί ο κόσμος, μιας και ήταν το μόνο πράγμα που είδαμε. Αναγκαστήκαμε και κάναμε 2 στάσεις κατά τη διάρκεια της διαδρομής για να περάσουν κάτι αρνιά, τα οποία είχαν κόψει την κυκλοφορία, και σε κάποια φάση παραλίγο να τρακάρουμε με ένα άλογο, στο οποίο ήταν ένας αναβάτης, ο οποίος περνούσε τη διάβαση και σταματήσαμε και σταμάτησε και το άλογο δηλαδή. Αυτό και μόνο νομίζω ήταν μια πολύ ικανή εισαγωγή να μας δείξει λίγο τη ζωή στο Μαρόκο. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία εδώ και ελπίζω αυτή η ωραία ατμόσφαιρα που έχει ήδη το τουρνουά να συνεχιστεί και με μια πολύ καλή πορεία από εμένα. Καλησπέρα αγαπητοί φίλοι. Σήμερα είναι το τέλος πλησιάζουμε στο τέλος της δεύτερης ημέρας που είμαι εδώ στο Μαρόκο. Τώρα μόλις γύρισα από ένα βραδινό που είχα πάει να φάω με έναν φίλο που γνώρισα από τη Γαλλία, που ήμουνα μόνος Έλληνας στην παρέα και γέλαγα πολύ γιατί μου μιλάγανε οι άλλοι γαλλικά και εγώ έλεγα ναι, δεν καταλάβαινα τίποτα. Αυτοί συνεχίζαν να μου μιλάνε σαν να καταλαβαίνω και εγώ έλεγα ναι. Ο ένας φίλος που μου μίλαγε γαλλικά βαριόταν να μεταφράσει, οπότε όλα καλά. Αλλά αυτοί δεν το βάζαν κάτω, μου μιλάγανε γαλλικά, τους άρεσε. Παρ' όλα αυτά, τέλος πάντων, σήμερα έπαιξα το πρώτο μου μάτς και κέρδισα 11-3, σχετικά εύκολος αντίπαλος. Οι συνθήκες εδώ στο Μαρόκο είναι λίγο διαφορετικές από αυτές που ελπίζαμε και περιμέναμε. Η διοργάνωση δεν είναι τόσο τέλεια. Παίζουμε σε κάτι τραπέζια με τσόκες άντι και μπάλες cyclop, ενώ κανονικά υποτίθεται ότι πρέπει να παίξουμε σε τσόκες 860 συμμονής και με μπάλες Aramith Pro TV τις μαύρες, black, που δεν παίζουμε αυτές τις μπάλες, το οποίο αρχίζει και δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα γιατί είναι πολύ πιο δύσκολο να συνηθίσουμε αυτές τις μπάλες. Παρ' όλα αυτά ελπίζω να προσπαθήσω να καταφέρω να τις συνηθίσω γρήγορα, γιατί αύριο παίζω με άλλο φίλο YouTuber, τον οποίο ξέρετε όλοι, τον Nils Fegen. Αν κερδίσει, που λογικά θα κερδίσει, πρέπει να έχει κερδίσει ήδη, δηλαδή σήμερα έπαιζε το βράδυ, πρέπει να έχει κερδίσει σίγουρα. Οπότε παίζω με τον Nils Fegen για να προκριθώ στη 16 από μπροστά. Αύριο θα έχουμε το αυριανό review, στο οποίο θα σας πω και πώς πήγε το match κλπ. Λοιπόν, καλησπέρα κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες. Ξέρω, ο Χρήστος είμαι κοντά μου, το συναθλητή μου, ο οποίος γελάει που με βλέπει να μιλάω στο κινητό, αλλά δεν ξέρει ότι αυτό το βίντεο θα το δουν εκατομμύρια, αν όχι δισεκατομμύρια θαυμαστές και θαυμάστριες. Οπότε δεν θα δώσω σημασία, θα συγκεντρωθώ σε αυτό που έχω να σας πω, το οποίο είναι έχουμε νέα είδηση. Μάθαμε ότι οι μπάλες τελικά που παίζαμε τις έφερε ο Ματζίτ, γιατί δεν είχαν μπάλες ούτε tape για να τις στήσουμε. Και τέλος πάντων δεν πειράζει όμως,
Εμείς κάνουμε τώρα το νυχτερινό μας περίπατο στο υπέροχο Ταγκέρι και απολαμβάνουμε την υπέροχη Αφρική και το φανταστικό του φαγητό, το οποίο δεν μας έχει δημιουργήσει καθόλου προβλήματα στομαχικά. Δηλαδή αν το σκεφτεί αυτό κανείς, απορώ πως θα του πέρναγε από το μυαλό κάτι τέτοιο. Το οποίο όμως ελπίζουμε να έχει λυθεί μέχρι αύριο. Και παρόλα αυτά είμαστε σε ένα παραλιακό εδώ μέρος που δεν είναι καθόλου άσχημο για να περπατάς. Τι άλλο έγινε? Hi. Εδώ πέρα φίλος είναι αθλητής κι αυτός. Περνάμε πολύ καλά κατά τα άλλα. Έχει ωραία κτηριάκια. Περνάμε εδώ τις διαβάσεις και είτε τις περνάμε είτε δεν τις περνάμε, οι οδηγοί συνεχίζουν σαν να μην είμαστε εκεί. Αλλά τώρα σταματήσανε, η αλήθεια είναι. Κάτι που έχει πλάκα. Τι άλλο ωραίο έγινε? Έγινε το ωραίο σκηνικό ότι παίξανε κάτι ξύλιο, κάτι τύποι μπουνιές την ώρα που τρώγαμε στο εστιατόριο από κάτω. Μια κλασική Τετάρτη βράδυ στην Αφρική θα λέγαμε. Κάτσε να σας δείξω λίγο και εγώ. Ωραία κτηριάκια εδώ, έχει και ωραίο, πώς λέγεται αυτό, palm tree. Φοίνικας, μπράβο. Να και εδώ έχουμε και τον τύπο εδώ με το καρότσι του που πηγαίνει βολτίτσα. Αυτά. Είμαστε έτοιμοι να πάμε πάρα πολύ καλά σε αυτό το τουρνουά. Λοιπόν, και έχουμε άλογο, θα πάμε να συζητήσουμε αν γίνεται να τα πάρουμε, να πάμε βόλτα τα άλογάκια που σας είχα πει ότι είχαμε βρει και στον δρόμο. Εμείς δεν θα περνάμε τις διαβάσεις βέβαια με τα άλογα, θα είμαστε καλοί αναβάτες. Αλλά για να δω. Αυτό εδώ είναι τα άλογάκια μας. Είναι φορέν, τάρα και σε ποια γλώσσα θα συνεννοηθούμε τώρα? How much? No hablo español. No hablo español. Hablo inglés. Inglés. 115 euro, 150 dirham. 50. Okay. My feet. Where do I put my feet? طول بالك فاهم؟ انا كنت بحثه انا hermano جدي اسامه Λοιπόν, εδώ πέρα θα πάμε βολτίτσα με το άλογο τώρα. Yo, YouTuber. YouTuber wanna be, not yet. Yeah. Arroyo. Allah ya. Είναι Ραφεράρι το αλογάκι μου. Λοιπόν, ότι θα ερχόμουν στην Αφρική να οδηγήσω, δεν το περίμενα. Έρα! Πώς το πας το αλογάκι σου? Εντάξει είσαι? Καλό έτσι το αλογάκι. Έχω πάρει τ' άλογο και πάω. Κι εγώ. Ντί. Εγώ νιώθω μεγάλη αυτό με πει. Πάμε βολτίτσα μεγάλη. Έλα κουκλάκι μου. Εγώ το πάω τρένο. Τρέχει το δικό μου. Πάμε κορίτσι μου. Πολύ μου Λοιπόν θα του βγάλω και ένα όνομα τώρα. Εγώ σου τραβάω. Το πας καλά. Ντυρ. Πω φίλε είμαι πολύ καλά. Όπα. Ρε μαλάκα μην τρέχεις. Τρέχει και το δικό μου. Εγώ τι να κάνω? Καλά το πας, εντάξει. Το δικό μου λίγο τρέχει. Έχω πάρει τ' άλογο και πάω. Πάμε κορίτσι, πάμε. Πώς να την ονομάσω? Να την πω Πινελόπη. Πινελόπη μου. Πάμε. Πινελόπη μου. Όπα Πινελόπη. Όπα Πινελόπη. Είμαι μαλάκα. Μαλάκα η Πινελόπη γαμήθηκε, τρέχει πολύ γρήγορα. Πινελόπη ηρέμησε κορίτσι μου.
Η Πινελόπη, το άλογο μου. Μάριο, πώς την έχεις ονομάσει το άλογο? Πινελόπη, είναι η Πινελόπη μου. Η Πινελόπη μου το πάει καλά. Όχι, μαλάκα, ο άλλος της βάζει... Λοιπόν, όπως βλέπετε, είμαι ένας εκπληκτικός αναβάτης αλόγου. Όπα! Όπα, μαλάκα, θα πέσω ρε μαλάκα! Όπα! Όπα! Relax! Ποια γλώσσα μιλάει! Όπα! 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 Μαλάκα, θα πέσω! Θεέ μου, το ότι πήγαινα με Ferrari το εννοούσε τελικά ο άλλος. Κρατάω μεγάλο αγώνα την κάμερα. Έχω υδρώσει που οδηγώ το άλογο. Δεν θέλω να φανταστώ πως νιώθει το άλογο. Αλλά θα πάμε καλά με την Πινελόπη μου. Από ό,τι βλέπετε. Δεν ξέρω αν βλέπετε. Αλλά εντάξει, γενικά μπορώ να πω ότι άξιζε την εμπειρία. Για πρώτη φορά άλογο το πάω καλά πάντως, έτσι. Γράψτε μου στα σχόλια. Θέλω τρελό subscribe που έχω μπει στο άλογο στην Αφρική. Όχι, τώρα θα με πάει τρένο. Αυτός εδώ τώρα της δίνει οδηγίες Πινελόπης να τρέξει γάματα. Αλλά τα καταφέρνω, τα πάω καλά. Αυτή εδώ ήταν η Πινελόπη μας. Τεράστια επιτυχία. Τεράστια επιτυχία, εντάξει. Εγώ μπορώ να πω την εμπειρία μου ότι ήταν πάρα πολύ καλό να οδηγώ την Πινελόπη σε μέρη ανεξερεύνητα για αυτήν και σε νέα μονοπάτια. Είμαι σίγουρος ότι της άρεσε πάρα πολύ. Όσο, ναι, ήμουν εκπληκτικός θεωρώ σαν αναβάτης. Εντάξει, δώσαμε και λίγη χαρά σε αυτά τα παιδάκια που μας κάνανε μεροκάματο. Αλλά άξιζε το μεροκάματο που μας κάνανε, θεωρώ. Άξιζε πάρα. Δεν άξιζε. Ναι, εντάξει. Μια χαρά, καλά πήγε. Καταπλάνκα, κυρίες και κύριοι. Το ταγκέρι. Καλησπέρα αγαπητοί μου φίλοι. Λοιπόν, φτάσαμε με πολύ μεγάλο αγώνα στην Day 3 του Morocco Open και θα σας πω τα τελευταία μας νέα. Σας είχα πείσει ότι θα έπαιζα με το Fegen και θα σας πω τι έγινε. Λοιπόν, παίζω με το Fegen. Εν τω μεταξύ, λίγο να ενημερώσω λίγο κάποια πράγματα που πρέπει να ξέρετε. Παίζουμε κάτι μπάλες ό,τι να είναι. Σήμερα το πρωί πήγαμε να κάνουμε προπόνηση, δεν είχε άσπρες. Μετά από ένα σημείο βρήκαμε τις άσπρες κρυμμένες σε ένα σακί. Τέλος πάντων, καταφέραμε και βρήκαμε τις άσπρες, κάναμε μια ωρίτσα προπόνηση. Ήρθε η ώρα να παίξουμε το Fegen. Πάω να παίξουμε το Fegen. Σπάει αυτός μου κάνει 2-3 μονοστεκές. Πάω να πάρω κι εγώ ένα παιχνίδι. Χάνει μια μπάλα, την αφήνει τρύπα, παίρνω ένα παιχνίδι τέλος πάντων. Προσπαθώ να βγάλω άκρη τι γίνεται με το τραπέζι καθ' όλη τη διάρκεια, γιατί εγώ και στην προπόνηση δεν μπορούσα να παίξω καλά. Οι σπόντες στο τραπέζι μου παίζουμε σε ένα μπιλιάρδο κουιράκα, το οποίο είναι χάλια. Οι σπόντες είναι χάλια, κλωτσάνε πάρα πολύ. Παίζουμε λοιπόν στο τραπέζι ένα κουιράκα, το οποίο είναι χάλια με τα πολλά. Και προσπαθούμε να βγάλουμε άκρη πώς θα παίξουμε καλά. Εν τέλει, προσπαθώ εγώ να παίξω λίγο, δεν μπορώ να παίξω και πολύ καλά. Με μεγάλο αγώνα παίρνω 2 παιχνίδια. Αυτός παρόλα αυτά έπαιζε πάρα πολύ καλά.
σε όλη τη διάρκεια. Οπότε και εγώ δεν μπορούσα να κάνω νεύρα, γιατί έλεγα στον εαυτό μου: αν αυτός παίζει καλά, πρέπει να βρω κι εγώ έναν τρόπο να παίξω καλά. Δεν με νοιάζει πόσο χάλια είναι το τραπέζι. Χάνω, έπαιξα καλά safe, όμως γενικά δεν είμαι δυσαρεστημένος, γιατί τις ευκαιρίες που μου έδωσε σχετικά τις εκμεταλλευόμουν καλά. Τώρα, στη συνέχεια, μετά από 3 ώρες θα έπαιζα το επόμενο αγώνα με έναν Άγγλο εν ονόματι Damian, πώς το λέγανε, Damian, πώς? Μάσε. Μπράβο, Damian Masse. Damian Masse, καλός είναι, φίλος του Σιαμπάνη μου λέει, ο Σιαμπάνης, του Δημήτρη, από το Λονδίνο εκεί, whatever. Τέλος πάντων, καλούτσικος αυτός, λέω θα παίξω καλά, θα βρω τρόπο να προσαρμοστώ. Μόλις τελειώνω το παιχνίδι με το Φέγγεν, μεταξύ του ρωτάω, του λέω πώς τον Μπούτσο κατάφερες και έβαζες τις μπάλες σε αυτό το χρέπι. Μου λέει άφαλτσες, του λέω όταν βάζω κουλέ, η μπάλα φεύγει αλλού. Μου λέει δεν θα θέλει φάλτσα εδώ, μου λέει και τέτοια, ξέχνα το φάλτσο και Άγιος ο Θεός. Και μετά τη σπόντα παρακάλα και λίγο και κάτι θα γίνει. Τέλος πάντων, με τα πολλά μπαίνω πολύ συγκεντρωμένο στο μάτς. Είχα καλή ψυχολογία γιατί δεν μπορούσα να νευριάσω που χάσα το Φέγγεν. Έπαιξε τόσο καλά που δεν χαλάστηκα πολύ. Παρά τα αυτά, έρχεται η ώρα που παίζω με τον φίλο μας τον Ντάμιαν και παίζω όντως πάρα πολύ καλά. Κάνω 2-3 παιχνίδια καθαρίσματα ωραία. Παίρνω ένα προβάδισμα, βρίσκω με 6-2 και ένα παιχνίδι που χάσα ήταν από μονοστικιά δικιά του. Έσπασα, δεν έβαλα μπάλα και το καθάρισε. Και έχασα ένα 8 που το έπαιξα. Πρέπει να ελέγξεις και τις ταχύτητες. Γιατί άμα παίζεις πολύ γρήγορα, άμα παίζεις χαμηλή ταχύτητα, δεν παίρνει μπάλα μέσα, δεν φτάνει στην τρύπα. Γέρνει παντού τα πάντα σε κάθε πορεία. Οπότε πρέπει την μπάλα την κλωτσάς. Τέλος πάντων, με τα πολλά, καταλήγουμε στο ότι επίσης να σημειωθεί ότι έχουμε χάσει τη βαλίτσα μου, κάτι που δεν το έχω αναφέρει, με αποτέλεσμα να πηγαίνουμε το πρωί να πάρουμε ρούχα. Το υπέροχο που κάμισο που φοράω το πήρα το πρωί, το οποίο κιόλας δεν μπορούσα να ξέρω, δεν είχα καταλάβει ότι ξεκουμπώνει ένα κουμπί εδώ, το οποίο θα μου δίνει περιθώριο να κουνηθεί το χέρι, με αποτέλεσμα με το Φέγγεν να έχω και αυτό το πρόβλημα που δεν το έχω καταλάβει τότε, να κάνω μισά χτυπήματα γιατί δεν έκλεινε το χέρι το υπέροχο μπράτσο μου. Έτσι, είμαι και πάρα πολύ γνωσμένος να τονιστεί αυτό. Έτσι. Λέω και κανένα αστείο καμεραμάν μου. Με τα πολλά, έπαιξα πολύ καλά στο τελευταίο μάτς και προκρίθηκα πλέον στους 16 και με μεγάλη μου χαρά, μόλις τελειώνει το μάτς, ο φίλος μου ο Χρήστος του Παγιοργίου, ο οποίος έχουμε έρθει μαζί στο Μαρόκο, γύρισε ένα μάτς από 9-6, ο οποίος επίσης έχει πρόβλημα σοβαρό στο να αποδώσει καλά. Παρ' όλα αυτά κατάφερε και κέρδισε το μάτς 19, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να εκτελεί χρέη κάμεραμαν και να τρέμει το χέρι του από το γέλιο. Με μεγάλη χαρά όμως, ωστόσο, γιατί είμαστε στους 16 και πάμε ολοταχώς για οκτάδα, τετράδα και τελικό. Αυτό ήταν το update για τη σημερινή μέρα. Χτες είχαμε μια φοβερή κούρσα με άλογο που περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Επίσης είδαμε ένα εκπληκτικό μπαρ στο Μαρόκο, στο οποίο περάσαμε εκπληκτικά. Αυτά επιτρέπετε να ξέρετε, έχουν γίνει και κάποια άλλα που δεν επιτρέπετε να ξέρετε. Καλό θα ήταν. Και η συνέχεια αύριο, αγαπητοί μου φίλοι. Φιλάκια πολλά. That's it. Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Και τώρα είναι η ώρα που θα σας καλωσορίσω από το Brooklyn. Από το Brooklyn, το εστιατόριο βέβαια, και όχι το αληθινό Brooklyn, γιατί είμαστε ακόμα στο Ταγκέρι.
Σήμερα η ημέρα ξεκίνησε με ένα ωραίο ματσάκι με ένα φίλο μας Γάλλο, όπου το μάτς εξελίχθηκε με πολλά λάθη και από τους δύο στην αρχή μέχρι το 5-3, αλλά ήμουνα ψηλό μπροστά αρκετά, ήμουνα 5-2, ήμουνα 3-1 και στο 5-3 παίρνει time out και μετά το time out πήρα αυτός και βγήκα και εγώ λίγο έτσι να ερεμήσω. Γύρισα και πρόσμενα έπαιξα εντυπωσιακά καλά. Σε κάποια φάση χάσαμε 2 μπάλες στο τέλος, πήγε 6-3, το 6-3 έχασε ένα 9 νομίζω, το έβαλα ένα μακρινό 9 που μου άφησε, φίνα. Σπάω, βάζω 9, κάνω και 2 μονοστοκές και να μην στα πολυλογώ και ρίξα 13. Ωραίο ματσάκι που μας έδωσε τη θέση για οκτάδα και τώρα παίζουμε με Αλκάιντε. Με David Alcaide για τετράδα. Ελπίζω να πάει καλά και να σας κάνω το επόμενο βιντεάκι με ευχάριστα νέα. Να είμαι τετράδα και να είμαστε πολύ χαρούμενοι και εγώ και εσείς. Τα λέμε σε λιγάκι. Himself, Mr. Niels Fayan. Called the matador from Spain, David Alcaide. Καλησπέρα και πάλι. Το match με είχαμε μείνει στο match με τον Alcaide, το οποίο δεν πήγε τόσο καλά για μένα, πήγε καλά για αυτόν όμως, όπως και ο Φέγεν πήγανε στο τελικό. Έπαιξε πάρα πολύ καλά ο Alcaide μαζί μου. Έπαιξα πρώτη στεκιά στο 4-0 μετά από το μέτρημα που έχασα. Έπαιξα 2-3 safe, δηλαδή όλες τις στεκές που έπαιζα στην αρχή ήταν safe. Σε κάποια φάση έσπασε, δεν έβαλε μπάλα σε 2 σπασίματα, τα οποία τα καθάρισα ανοιχτά τραπέζια και έχασε 4 μπάλες συνολικά σε όλες τις στεκές, κάποιες φορές που δεν καθάρισε το τραπέζι, αλλά γενικά πρέπει να έκανε γύρω σε 7 μονοστεκές από το σπάσιμό του, 7 με 8 μονοστεκές. Έπαιξε πάρα πολύ καλά και διαπίστωσα αυτό το πράγμα, μου έδωσε να καταλάβω πολύ έντονα το πόσο μεγάλη διαφορά υπάρχει και πόσο δύσκολο είναι να βγάλεις και το καλό σου παιχνίδι με αυτούς τους παίχτες, πόσο αντίστοιχα πιο εύκολα το βγάζουν αυτοί το καλό τους παιχνίδι, γιατί στα υπόλοιπα παιχνίδια και ο Φέγεν και ο Alcaide δεν παίξανε καθόλου κοντά στο πόσο καλά παίξανε μαζί μου, πράγμα που είναι λογικό. Γιατί όσο πιο καλός είναι ο αντίπαλός σου και το γνωρίζεις τον προτέρων, τόσο πιο δύσκολο είναι να βγάλεις και το καλό σου παιχνίδι. Εν αντιθέσει το να παίξεις με κάποιον που δεν τον έχεις δει σε τουρνουά σε όλο τον κόσμο ποτέ, είναι πολύ πιο εύκολο να αποδώσει και καλύτερα. Αλλά γενικά έμεινα ευχαριστημένος πολύ με την απόδοσή μου, γιατί και τα μάτς που κέρδισα και στα μάτς που κέρδισα έπαιξα πάρα πολύ καλά, και τα μάτς που έχασα ανταποκρίθηκα αρκετά καλά δεδομένων των συνθηκών. Δεν μπορώ να πω ότι έκανα εγκλήματα, δηλαδή κάτι τέτοιο, ούτε είχα καν άγχος ιδιαίτερο, ήμουν πάρα πολύ συγκεντρωμένος. Καλά, άγχος γιατί να έχω κιόλας. Γενικά είμαι πολύ ευχαριστημένος με την απόδοσή μου σε γενικές γραμμές. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Το επόμενο τουρνουά είναι σε 2 μέρες στην Τουρκία, στην Αντάλια, το Eurotour. Οπότε επειδή προβλέπετε να κάνω και εκεί βιντεάκι, αν δεν έχετε κάνει subscribe, οπωσδήποτε να κάνετε subscribe. Και νομίζω ότι έχετε αρκετά πράγματα για να σχολιάσετε από όλο το βίντεο, οπότε περιμένω και τα σχόλιά σας. Γενικά περάσαμε ωραία στην εκδρομή μας στο Μαρόκο.
Παίξαμε και πολύ μπιλιάρδο. Ευχαριστήθηκα σε γενικές γραμμές όλο το τουρνουά και ανυπομονώ να παίξω και στα επόμενα τουρνουά. Όταν ξεκίνησα πέρυσι στο YouTube, το ξεκίνησα για πλάκα για αρχή, για να ανεβάσω μερικά βιντεάκια για να έχω, αλλά τώρα μετά από ένα χρόνο πλέον και δεδομένου ότι βλέπω πάρα πολύ θετική ανταπόκριση από τον κόσμο και από αυτά που μου λέει βάσει αυτόν που βλέπει, κατέληξαν όλες αυτές τις ιστορίες που έχω αναφέρει να με επηρεάσουν και εμένα τον ίδιο για τον μπιλιάρδο πολύ περισσότερα, με αποτέλεσμα να έχω πάρει μια απόφαση να ασχοληθώ πάρα πολύ πιο ενεργά με τον μπιλιάρδο, πράγμα που δεν έχω κάνει καθόλου τα τελευταία 15 χρόνια, που ναι μεν συμμετείχα σε κάποια τουρνουά, έπαιζα, αλλά δεν έβλεπα τον μπιλιάρδο τόσο σοβαρά και τόσο αγωνιστικά όσο έχω αποφασίσει, όσο το παίζω καταρχάς τα τουρνουά εδώ και 1-2 χρόνια. Δεν έκανα και καθόλου προπόνηση. Εδώ και 4 μήνες, για πρώτη φορά στη ζωή μου, τόσο συγκεντρωμένα, έχω αποφασίσει να αφοσιωθώ πολύ πιο σοβαρά και να δεσμεύσω το χρόνο μου και να δεσμεύσω το χρόνο μου στον μπιλιάρδο και να κάνω μια προσπάθεια στην οποία θα ελπίζω για τα καλύτερα αποτελέσματα, η οποία όμως κιόλας δεν θα μπορούσε να έχει γίνει χωρίς τη βοήθεια κάποιων ανθρώπων, η οποία έτυχε να μου συμβεί αυτή τη στιγμή. Οπότε στο μέλλον θα συνεχίσω να βγάζω τέτοια βιντεάκια, έτσι έχω σκοπό. Ελπίζω να σας αρέσουν, ελπίζω να σας άρεσε και το βιντεάκι αυτό στο Μαρόκο και φυσικά θα αρχίσω να παίζω μπιλιάρδο πάρα πολύ πιο σοβαρά από ό,τι έχω κάνει όλα τα χρόνια στο παρελθόν. Σε αυτό το ταξίδι θέλω να σας πάρω μαζί μου και να δούμε μαζί πως είναι όλη αυτή η διαδικασία και να δούμε φυσικά που θα φτάσει σε βάθος χρόνου. Ελπίζω να σας άρεσε το επεισόδιο αυτό με την εκδρομή μου στο Μαρόκο και μείνετε συντονισμένοι γιατί θα έρθουν πάρα πολλά αντίστοιχα βιντεάκια. Να είστε καλά.